Είμαστε από το Heli Club και θέλουμε να σας καλωσορίσουμε στην παρέα μας. Θέλουμε να γνωρίσουμε γυναίκες γιατί είμαστε πάρα πολύ όμορφοι. Ναι. Ειδικά εμένα μου αρέσει να μου χαϊδεύουν το δεξί μάτι. Ξέρουμε και Pyroflip, οπότε νομίζω πως οι γυναίκες θα περάσουν καλά μαζί μας. Και κάνουμε και Pydies. Και το έχουμε και μεγάλο, περίπου ένα 20. Σταμάτα το δείξουμε λίγο. Το σατανάμε εδώ. Μαλίδες. Ό,τι.